Γυναίκα στο στρατό, εθελοντική στράτευση. Θα έπρεπε να αντιδράσουμε, έτσι. Δεν το περίμενε κανένας, η αλήθεια είναι αυτή. Αναφέρονται σε κίνητρα. Δηλαδή προσπαθούν να δελεάσουν τις γυναίκες. Είχες πλήρη επιστημονική προσέγγιση. Ξέρετε, υπάρχει ένα παγκόσμιο ρεύμα από τους ηγέτες, όχι από τον κόσμο, να ενθαρρύνουν τους εξοπλισμούς, να ενθαρρύνουν τη στρατιωτικοποίηση. Πονάς. Και θέλουμε να δούμε ακριβώς μέσα από το στρατό πώς θα αντιμετωπίσουν και τη σεξουαλική παρενόχληση. Εμείς είμαστε εκεί να τοποθετούμαστε όχι αντιπολιτευτικά. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μάλε πουδιάρα. Τι μηνύματα στέλνουμε και εντός και εκτός Κύπρου στις προσπάθειες που γίνονται για επίλυση του Κυπριακού. Δεν θέλω να μιλάω με ηλίθιους. Υποφέρω. Όταν βλέπουμε αυτές τις μιλιταριστικές τοποθετήσεις και την αύξηση της ακροδεξιάς. Τι είναι αυτό το κομμουνιστικό τώρα? Άντε γεια! Με ανώμαλους δεν μιλάω.